Νέα δεδομένα ισχύουν από σήμερα σε όλη τη χώρα, καθώς πάβει να ισχύει το μέτρο του περιορισμού της νυχτερινής κυκλοφορίας στο πλαίσιο της σταδιακής άρσης των περιοριστικών μέτρων για τη λίμωξη COVID-19. Λίγο καλύτερα, λίγο στη ζωή μας, λίγο μια άλλη νότα χαράς, κατά κάποιο τρόπο. Ελευθερίας, λίγο, ναι. Εντάξει, τι να πω. Έχουμε περάσει πάρα πολλά το τελευταίο διάστημα. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι επιβράβευση, κατά κάποιο τρόπο, στα όσα έχουμε κάνει, όσα έχουμε πάει καλά. Επειδή όμως λένε για νέες μεταλλάξεις, για τη Δέλτα η οποία απασχολεί. Είναι λίγο επιφοβό, αλλά νομίζω ότι οι νέοι προχωρούν περισσότερο στον εμβολιασμό. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα ελευθερωθούμε εντελώς από αυτό το όλο που συμβαίνει. Εσάς προσωπικά, η απαγόρευση κυκλοφορίας της νυχτερινής σας εμπόδισε στην καθημερινότητα, ενδεχομένως στις εξόδους κλπ? Δεν θα το έλεγα τόσο ότι με εμπόδισε, γιατί ήμασταν και 6 μήνες σε καραντίνα καθότι είμαστε στην εστίαση, οπότε δεν μου φάνηκε το 10, 11, 12 διαφορετικό. Το ότι μπορούσα να είμαι έξω από το σπίτι και να μπορώ να είμαι στην εργασία μου, για μένα ήταν πάρα πάρα πολύ σημαντικό μετά από τους 6 μήνες κλείσιμο μες στο σπίτι. Επίσης, οι πλήρως εμβολιασμένοι εργαζόμενοι στους χώρους εργασίας, καθώς και οι αθλούμενοι στα γυμναστήρια, δεν υποχρεούνται να διενεργήσουν αυτοδιαγνωστικούς ελέγχους, εφόσον έχουν συμπληρωθεί 15 ημέρες από την ολοκλήρωση του εμβολιασμού και της δεύτερης δόσης, εφόσον πρόκειται για εμβόλιο 2 δόσεων, όπως δημοσιεύει ο Sky. Δεν είμαι τύπος της νύχτας. 12-12.30 ώρα, πολύ καλά είναι. Αν και είμαι ξένος εδώ στην πόλη, μια χαρά είναι. Ενδεχομένως γι' αυτό. Πώς σας φαίνεται που σιγά σιγά αρχίζουν και έρονται τα σκληρά μέτρα? Αυτό, εντάξει, καλό είναι, αλλά πάντα με προσοχή. Χρειάζεται μια προσοχή από όλους μας. Γι' αυτό φοράτε μάσκα? Βέβαια, εννοείται. Αν και εμβολιασμένος. Πρέπει να δίνουμε το παράδειγμα τουλάχιστον σε αυτούς που δεν επιθυμούν να εμβολιαστούν. Παράλληλα, αλλάζει και το πρωτόκολλο στην εστίαση, με αύξηση του ανώτατου ορίου παρουσίας μέχρι 10 άτομα να τραπέζει από 6 άτομα που ίσχυε. Όσον αφορά στη λειτουργία των εξωτερικών χώρων δεξιώσεων, το ανώτατο όριο ατόμων θα είναι 300 άτομα, όπως ήδη έχει ανακοινωθεί και με τα υφιστάμενα υγειονομικά πρωτόκολλα. Από τη μια μεριά υπάρχει επιδημία και υπάρχουν θύματα, από την άλλη μεριά υπάρχει οικονομία. Και επομένως πρέπει κάποιος να ζυγίσει τα δύο αυτά και να βγάλει μια απάντηση. Γιατί και η οικονομία, εάν δεν λυθεί το οικονομικό πρόβλημα, νομίζω ότι θα υπάρχουν πολλοί θάνατοι και πολλά θύματα λόγω έλλειψης οικονομίας. Σχετικά με τη λειτουργία των οργανωμένων πλάς παραλίων, ορίζεται μέγιστος αριθμός 120 ατόμων ανά 1.000 τετραγωνικά μέτρα επιφάνειας παραλίας με ελεγχόμενη είσοδο.